Καλημέρα, κύριε Αυτιά. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά. Λοιπόν, εδώ θα σας ζηλέψει και η οποιαδήποτε ηθοποιός, έτσι δεν είναι? Τι ανεβάζετε, ποιο θέατρο και πού? Ελάτε, καλημέρα. Ανεβάζουμε το Θείο Βάνια, του Αντών Τσέχοφ. Μπράβο. Με πολύ μεράκι και αγάπη και πολύ σεβασμό σε αυτό που κάνουμε. Θέλοντας να προσφέρουμε στους συναδέλφους, στους πελάτες, στους φίλους. Και το κάνουμε αυτό γιατί πιστεύουμε πως ο πολιτισμός είναι φάρμακο. Έτσι είναι. Και αυτή είναι μια επέκταση της δουλειάς μας. Ακριβώς, είστε επιστήμονες. Στη Σάμο φαρμακοποιός εκτελούσε και χρέη γιατρού. Και τα χρέη αυτά με κάτι παραπάνω πληρούσε τις προδιαγραφές, γιατί εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχαν γιατροί. Η συνάδελφός σας, ακριβώς δίπλα, η κυρία Μαριόλη, έτσι. Ναι. Καλημέρα σας. Εγώ είμαι η κυρία Μαριόλη. Εσείς είστε. Παιδιά, πρώτη φορά σας βλέπω, συγγνώμη, έτσι. Τι να κάνουμε τώρα. Κυρία Καλέργη, έλα Προεδρίνα. Καλά είσαι? Καλά. Πειραιάσαι. Η παράσταση ανεβαίνει στο θέατρο κάτω από τη γέφυρα, εδώ στο Νέο Φάληρο. Μπράβο. Στη σκηνή που έχει ο Νίκος ο Δαφνής, και ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλη τη βοήθεια που μας έχει προσφέρει για να ανέβει αυτή η παράσταση. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι χωρίς εισιτήριο οι παραστάσεις. Ο κόσμος μπορεί να έρθει κλείνοντας θέση στο θέατρο με το όνομά του και για πόσα άτομα ενδιαφέρεται, χωρίς να πληρώσει τίποτα. Μπράβο. Κάθε παράσταση που έχουμε ανεβάσει μέχρι τώρα, αυτή είναι η 4η παράσταση που ανεβάζουμε, είναι χωρίς εισιτήριο. Και έχουμε συναντήσει μεγάλη ανταπόκριση από τον κόσμο, από τους πελάτες μας, από τους φίλους μας, από τους συναδέλφους μας, και αυτό μας έχει ενθαρρύνει πολύ στο να συνεχίσουμε και να προχωρούμε. Η κοινωνία χαιρετίζει αυτό που κάνετε, και θα πω και κάτι άλλο. Όσοι προσπάθησαν να υποβιβάσουν το επάγγελμα του φαρμακοποιού, γιατί καθίσατε στο πανεπιστήμιο, δώσατε εξετάσεις, δίνετε εξετάσεις κάθε μέρα, είστε παράλληλο επάγγελμα με την ιατρική, αν όχι ταυτόσιμο, κάνανε μεγάλο λάθος. Και να ξέρετε ότι σε αυτή σας την προσπάθεια έχετε ένα μεγάλο σύμμαχο που δεν θα σταματήσει ποτέ να λέει ο επιστήμονας, ο φαρμακοποιός είναι επιστήμονας και δεν είναι πρόσωπο το οποίο μπορεί να κάνει οποιαδήποτε δουλειά η οποία ταυτίζεται με το πάρε μισό κιλό ρύζι ή μισό κιλό φέτα. Καλό το επάγγελμα του Παντοπόλη κλπ. Αλλά έχετε καθίσει σε πανεπιστήμιο. Τα πάω όλα. Το φαρμακείο της γειτονιάς μόνο προσφορά κάνει στις μέρες λοιπόν, αυτές. θα σας δούμε και από κοντά και θέλω. Σας περιμένουμε. Και θα τα πούμε και είστε και μια χαρά, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Μπράβο, κορίτσια. Να είστε καλά. Γρήγορο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Η τέχνη στα δύσκολα επουλώνει.